Όλη μέρα συζητάω για αυτά αυτή την εβδομάδα και το τι έχω μάθει. Αυτή η σειρά των σεμιναρίων είχε τόση πολυτροφή για σκέψη. Μας ταρακούνησε, μας καθησύχασε, μας ενημέρωσε. Μας έδωσαν πάρα πολλές γνώσεις. Αυτές τις μέρες έχω καταφέρει να φτιάξω ένα βιογραφικό που μου αρέσει πάρα πολύ πλέον. Μας δώσατε στα χέρια μας κάποια εργαλεία να κάνουμε πιο σωστές επιλογές. Νιώθω πολύ έτοιμη και δυναμική για να μπω στο χώρο της εργασίας. Το έχω καταυχαριστηθεί. Αισθάνομαι ότι πήρα πάρα πολλά πράγματα. Αποκόμισα κι εγώ πάρα πολλές ωραίες εμπειρίες μέσα από αυτό το σεμινάριο. Με ενέπνευσαν πολλοί γυναίκες που μίλησαν. Ήταν καταπληκτικές και με άγγιξαν πάρα πολύ οι ιστορίες τους. Το θέλω να ευχαριστήσω και τη διοργάνωση. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τα υπόλοιπα κορίτσια. Ήταν πολύ ωραία αυτή η κοινότητα που κάναμε. Βρεθήκαμε στον ίδιο χώρο, στην επίσκεψη στη Motoroil. Κάποιες γνωριμίες μέσω του προγράμματος μου μείνανε. Μοιραστήκαμε πολλά πράγματα και δώσαμε κάθε μία μας από ένα δικό της κομμάτι. Είναι μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία και ευχαριστούμε πολύ. Έχω να πω με τη σειρά μου ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτή την ευκαιρία που μας δώσατε. Είμαι πολύ ευχαριστημένη από όλη αυτή την εμπειρία. Πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ.